Καλή μου φίλη, καλημέρα. Σήμερα άλλη μια ζεστή ημέρα και εγώ πήρα την απόφαση να πάρω πάλι τα βουνά. Μια και το καλοκαίρι στη θάλασσα απέχω, πηγαίνω μόνο το χειμώνα. Έτσι λοιπόν σήμερα επισκέφτηκα το Καράντερε ή αλλιώς το γνωστό δάσος της Ελαττιάς, που είναι γύρω στα 50-60 χιλιόμετρα πάνω από την Δράμα. Είναι ωραία διαδρομή, αρκετά όμορφη. Έχει αυτά τα έλατα τα μοναδικά εδώ και υπάρχει κόσμος αρκετός. Γλεντάει με μουσική, ψήνει. Είναι κάτι διαφορετικό. Βέβαια όλες αυτές οι εγκαταστάσεις και πάλι είναι κλειστές για κάποιο λόγο, δεν ξέρω για ποιο, αλλά είναι όλα κλειστά. Ωραία, είναι μια ωραία διαδρομή. Στο γυρισμό ελπίζω να σταματήσω κάπου να φάω. Έχει αρκετούς μηχανόβιους. Αυτά. Είναι ωραία διαδρομή, ένα ωραίο δάσος και εδώ δεξιά ένα πολύ ωραίο γλέντι. Μουσική, ψητά, σκηνές, κάτι αντίστοιχο με αυτά που γίνονται και στο Λαιλιά. Βλέπετε ότι η διαδρομή είναι πολύ όμορφη και ο δρόμος είναι καλός. Είναι άλλο ένα βουνό έτσι πολύ όμορφο. Δεν είχα έρθει και στο Καράντερε, δεν είχα έρθει ποτέ. Κι εγώ με σιγολιώνω και για σένα μαραζώνω. Αχ, τι κάνω. Μίλησέ μου δυο λογάνια, χαρίσέ μου. Αχ, ο φτωχός. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ ως κανένας άλλος. Στην καρδιά μου ριζώσε έρωτας μεγάλος.
πετάξω απέναντι στο εστιατόριο και φέρε μου κάτι να τσιμπήσω. Μάλιστα, τι να σας φέρω? Κάτι ελαφρό δεν θα φάω σήμερα, δεν πεινώ. Μια μακαρονάδα. Με σαλτσίτσα? Με σαλτσίτσα. Και ένα κοτόπουλο. Και μια μερίδα αρνάκι. Ψητό? Ψητό. Και που είσαι, πες του να ετοιμάσει μια καλή μερίδα και φτέδες. Και μια συναδρίδα. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Αν υπάρχει θα πας εσύ να την ψαρέψεις. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Άντε πήγαινε και που είσαι. Να ετοιμάσει μια καλή σαλάτα πες. Και ένα μπουκάλι μπύρα και ψωμιά. Μάλιστα.